Στεφάνωση. Και ο χρόνος σου ξεκινάει από τώρα. Το ουσιαστικά είναι ιδανική κοινό. Φίλε, ο Δημήτρης Πιάτας πρωταγωνίστησε στην ταινία «Χορδός ο τρελός». Καμικάζι. Στο πρωτάθλημα ποιας χώρας αγωνίζεται η ποδοσφαιρική μήνυμα. Σε ποιο λιμάνι της Αττικής βρίσκεται η συνοικία Άγιος Νείλος. Πειραιά. Στίχο τραγουδιού. Θέλω να γυρίσω στα παλιά. Θέλω την παλιά μου. Γειτονιά. Γειτονιά. Ο Τζόρνταν Μπράσμαν υπήρξε σύζυγος της διάσημης τραγουδίστριας Κριστίνα Αγγιλέρα. Σωστό. Ποιος εξειδικευμένος γιατρός εξετάζει την περιοχή των αστών της μύτης και του Λάρικου. Οτολινό Μαριγκολόγο. Σωστό. Ο Ιωάννης Βαρβάκης ήταν ο πρεσβυτός ή ευεργέτης του Θεού. Σωστό. Ποια βασική τροφή παράγεται από το ρήμα ψώ που σημαίνει τρίγο. Σωστό. Το φυτικό δελτίο ειδήσεων του Μέγκα ξεκινάει στις 8. Στις 9, στις 8.